τέτοιοι είναι οι αριθμοί. Στο σύνολο έχουν περάσει εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι. Ευτυχώς που έχει μείνει ο Κούλογλου τώρα, ας πούμε, από το ΕΚΕ, για να ανεβαίνει. Δυστυχώς, όπως είδατε, θα μπει στην Ευρωβουλή. Ναι, το Σουγουέρα. Και όλα αυτά λοιπόν τα χρόνια ήταν μία σύγκρουση η οποία δεν επέτρεψε να δημιουργηθεί κάτι καινούργιο. Απέναντι στα ζητήματα που αντιμετωπίζαμε ήταν η μεγάλη σκλήρινση όλων των μαρξιστικών υποτίθεται σκληρών ομάδων που δεν αναγνώριζαν δύο πράγματα. Πρώτον, την εθνική ταυτότητα και δεύτερον, την οικολογική, το ζήτημα αντίθεσης ανθρώπου φύσης. Τότε, αν θέλετε, γίνεται και μία μεγάλη συζήτηση και στο εξωτερικό αλλά και στην Ελλάδα. Νομίζω, εμείς την κάναμε, δεν ξέρω, ίσως με τον εαυτό μας, εμπολής, γύρω από την υπέρβαση των μαρξιστικών κατηγοριών. Δηλαδή, εγώ έχω γράψει ένα βιβλίο το 1985, το λέω πέρα από το σοσιαλισμό, όπου λέω ότι το πρόβλημα δεν είναι η κακή εφαρμογή των μαρξιστικών αρχών, αλλά υπάρχει πρόβλημα στην ίδια το μαρξιστικό μονισμό, που είναι ένας διπλός μονισμός, τόσο των παραγωγικών δυνάμεων, έτσι, της λογικής των παραγωγικών δυνάμεων, ότι όλα είναι εν τέλει έκφραση της αλλαγής των παραγωγικών δυνάμεων, και το δεύτερο και σημαντικότερο, ότι μία και μόνη αντίθεση είναι εκείνη που επικαθορίζει όλες τις υπόλοιπες, που είναι η ταξική αντίθεση. Και με αυτή την έννοια η αντίθεση ανθρώπου, φύσης ή οι εθνικές αντιθέσεις είναι παράγωγα και εξαρτώμενα από τη μία και μοναδική αντίθεση. Τότε εμείς συνδεδεμένοι, αν θέλετε, με κι άλλα ρεύματα στην Ευρώπη, δεν τα λέγαμε μόνοι μας, έτσι. Στην Ελλάδα ήταν πολύ λίγοι αυτοί που έκαναν αυτή τη συζήτηση. Ξεκινήσαμε μια συζήτηση για το ξεπέρασμα αυτής της αντίληψης. Στην πράξη πολλοί το έχουν αποδεχτεί, θεωρητικά, οι Έλληνες είναι ο πιο καθυστερημένος λαός του κόσμου. Στη μόνη χώρα που δεν έχει γίνει συζήτηση για τον μαρξισμό, για τη φύση της Σοβιετικής Ένωσης, είναι μόνο στην Ελλάδα. Για τη φύση του σοσιαλισμού, όλα αυτά τα ζητήματα είναι μόνο εδώ. Παντού αλλού έχει γίνει μια συζήτηση, καλώς δεν έχει σημασία που έχει φτάσει. Εδώ αυτή η συζήτηση, ιδιαίτερα από την ελληνική αριστερά, δεν έχει γίνει ποτέ. Έτσι. Όταν, για παράδειγμα, συνεχίζει, ας πούμε, το μαρξιστικό περιοδικό της Ελλάδας να είναι οι θέσεις, βεβαίως πουλάει 100 αντίτυπα, αλλά δεν έχει καμία σημασία, του μεγάλου επιστήμονα Γιάννη που υπερασπίζεται ότι ακόμα σήμερα, και αυτά δεν διδάσκουν στα ελληνικά πανεπιστήμια, ότι ο μαρξισμός, σε αντίθεση με όλες τις άλλες κοινωνικές θεωρίες, είναι επιστήμη. Άρα, εφόσον ο μαρξισμός είναι επιστήμη, μπορεί να αντιμετωπίζει όλους τους άλλους ως ψευδείς συνειδήσεις. Αυτή είναι η θεωρία, γι' αυτό ο μαρξισμός μεταβλήθηκε σε θεωρία του ολοκληρωτισμού των διανοουμένων. Διότι τους δίνει το όπλο, το θεωρητικό, να πούν ότι εμείς είμαστε κυρίαρχοι του κόσμου. Διότι εφόσον κατέχουμε
την επιστήμη και η επιστήμη είναι μόνο ο μαρξισμός στο κοινωνικό πεδίο. Δεν είναι ιδεολογία. Οι άλλοι έχουν ιδεολογίες, εμείς έχουμε επιστήμη. Άρα, εμείς μπορούμε να κυριαρχούμε και στο κοινωνικό και στο πνευματικό επίπεδο. Αυτή είναι η βασική θέση του αλθουσερικού μαρξισμού, την οποία κριτικάρισε ο Αλθουσέρ ο ίδιος ο άνθρωπος. Αυτά τα είχε πει ο Αλθουσέρ το 1965. Σας φέρνω λίγο σε αυτή την κουβέντα, δεν πειράζει. Τα είχε πει το 1965 ο Αλθουσέρ. Και το 1973-1974 έκανε μια αυτοκριτική και είπε το παράκανα με τη λογική της επιστημολογικής τόμης, διότι έλεγε ότι κάποια στιγμή, μέχρι μια στιγμή ο Μάρξ ήταν ιδεολόγος και από μια στιγμή και μετά, από τη γερμανική ιδεολογία και από άλλα, ας πούμε, έγινε επιστήμονας. Αυτή είναι η επιστημολογική τομή που λέει ο Αλθουσέρ. Δηλαδή θα ακούτε για τον Αλθουσέρ, γι' αυτό σας το... Που μπορείς να λύσεις και τα προβλήματα με τον μαρξισμό και της πυρηνικής φυσικής και τα πάντα. Όταν τα λύνεις όλα, δεν υπάρχει, τα ξέρεις όλα. Μα γι' αυτό στη Σοβιετική Ένωση υπήρχε η λογική, ας πούμε, ότι μπορούμε να... ότι δεν ισχύει, για παράδειγμα, η τέτοια των ειδών, ότι υπάρχει... όχι μόνο η εξέλιξη, ότι μπορούμε να παρέμβουμε οποιαδήποτε στιγμή θέλουμε και να μεταλλάσσουμε τα είδη. Και φτιάξανε επιστημονικά τέρατα με τον Μιτσούριν και τον Λισέγκο που κάνανε ψεύτικα τέτοια, ας πούμε, πειράματα, ότι είχαν ήδη κατασκευάσει νέα είδη, ενώ βέβαια σήμερα πάνε να κατασκευάζουν νέα είδη με γενετική παρέμβαση. Αυτό είναι άλλο ζήτημα. Εγώ λέω ότι έλεγαν ότι δεν υπάρχει, έτσι, η έννοια της συνέχειας των ειδών, ότι καθορίζεται από το περιβάλλον. Αυτή ήταν η θεωρία. Αυτή είναι εξάλλου και η θεωρία του μαρξισμού αυτού του τύπου για τον άνθρωπο. Ότι ο άνθρωπος καθορίζεται απόλυτα από το περιβάλλον και επομένως δεν έχει οντολογικά χαρακτηριστικά. Η αντίληψη, η αλθουσερική, και γι' αυτό χτύπα για άλλες πλευρές του μαρξισμού ως ανθρωπισμό, αν έχετε διαβάσει τον Αλθουσέρ, χτυπάει τον ανθρωπισμό, δηλαδή εκείνους που λένε ότι ο άνθρωπος έχει οντολογικά χαρακτηριστικά. Έτσι. Για αυτού του τύπου το μαρξισμό, ο άνθρωπος είναι δημιούργημα απολύτως των συνθήκων. Γι' αυτό ήθελα να αποδείξουν ότι και τα είδη είναι δημιούργημα των συνθήκων. Γι' αυτό ανέφερα τον Μιτσούριν και τον Λισέγκο. Είναι απολύτως δημιούργημα των συνθήκων και επομένως αρκεί μια εκπαιδευτική, παιδευτική παρέμβαση για να τον πάει όπου θέλουν. Αυτή ήταν η λογική η οποία κυριάρχησε στη Σοβιετική Ένωση και σε έναν παλιό τύπου μαρξισμό που έλεγε ότι δεν υπάρχουν οντολογικά, ανθρωπολογικά στοιχεία. Έτσι. Είναι όλα δημιούργημα των συνθηκών και του περιβάλλοντος. Αυτή η λογική, τέλος πάντων, τώρα κυριαρχεί ακόμα, δυστυχώς, στον ελληνικό μαρξισμό. Είναι τόσο ξεπερασμένη και αστεία, έτσι, δηλαδή, το καταλαβαίνουμε μεταξύ μας, το να ισχυρίζεται κάποιος ότι διαθέτει μια κοινωνική θεωρία, η οποία εκ των πραγμάτων ως κοινωνική θεωρία ορίζεται από το περιβάλλον στο οποίο ζει, άρα έχει ιδεολογικά στοιχεία, είναι έτσι, δεν μπορεί να υπάρξει κοινωνική θεωρία η οποία να είναι απολύτως επιστημονική. Να έχεις πρόοδο επιστημονική, ναι, και στο επίπεδο των κοινωνικών θεωριών βεβαίως, αλλά το να πεις ότι εγώ διαθέτω μια θεωρία η οποία είναι απολύτως επιστημονική και επομένως μπορώ να προβλέπω, να ρυθμίζω και να καθορίζω τα πάντα, σου δίνει, είναι η υπέρτατη αλαζονία, από εκεί βγαίνει η αλαζονία του μαρξισμού και των διανοωμένων οι οποίοι την εκφράζουν. Έτσι, ότι αυτοί ξέρουν, ενώ οι άλλοι είναι οδοντόκρατες.
αυτή όλη η λογική δεν έχει συζητηθεί στην Ελλάδα, γι' αυτό αν θέλετε επιμένω, γιατί εκείνη την εποχή εμείς αρχίζουμε και το συζητάμε. Εμείς, δηλαδή κάτι ελάχιστο. Και κυρίως τη συζήτηση, βρισκόμαστε σε μια νοερή συζήτηση, κυρίως με ρεύματα τα οποία βάζουν αντίστοιχα πράγματα, όπως ο Αντρέ Γκόρς και άλλοι, ας πούμε, στο εξωτερικό, και γίνεται μια συζήτηση στην οποία δυστυχώς από την Ελλάδα συμμετέχουμε μόνο εμείς. Έτσι. Και αυτό δείχνει την μεγάλη καθυστέρηση, προσπάθησα να την ερμηνεύσω λίγο την περασμένη φορά, που έφερε η Χούντα σε μια συζήτηση η οποία ήταν το 1965, αυτά τα πράγματα συζητιόντουσαν. Το 1965. Το 1974 και μετά όχι. Το 1965 εγώ έχω κάνει ένα κείμενο, ήμουνα τότε 18-19, γιατί η Ρωσία είναι κρατικός καπιταλισμός. Δεν μου έφεξε εμένα. Ζούσα σε περιβάλλοντα που το συζητούσαν. Ή αυτά τα πράγματα τα οποία λέμε για τον χαρακτήρα, τον οντολογικό ή μη, την επιστήμη, γινόταν αυτή η συζήτηση το 1965. Άμα δείτε, έχουν βγει κάποιοι τόμοι που είχε βγάλει παλιά το θεμέλιο πάνω στην, πώς το λέγανε, ο μαρξισμός, ήταν κάποια συνέδρια που είχαν γίνει και έχουν βγάλει μια σειρά κειμένων, στα οποία συμμετείχε και ο Ζαχαρέας τότε, ως Ιταλός. Λέγαμε Ιταλούς αυτούς που ήταν της Ιταλικής σχολής. Διότι η Ιταλική σχολή ήταν οι πιο... Ευρωκομμουνιστές. Ναι, οι πρώτοι Ευρωκομμουνιστές. Έτσι. Η Ιταλία ξεκινήσει από το 1961-1962. Αυτή η συζήτηση γίνεται από τότε. Αυτή λοιπόν η συζήτηση χάνεται λόγω της Χούντας σε μεγάλο βαθμό. Το μορφωτικό επίπεδο πέφτει και του προβληματισμού και οι συνθήκες της μεγαλύτερης οξύτητας οδηγούν σε κυριαρχία της διάφορων τέτοιων ομάδων στην νεολαία και ενός μαρξισμού απολύτως πρωτόλιου και εντελώς πρωτόγονου σε τελική ανάλυση, ο οποίος εξακολουθεί σε μεγάλο βαθμό να κυριαρχεί μέχρι σήμερα. Γιατί κυριαρχεί? Γιατί πολέμει. Εδώ είναι το δεύτερο στοιχείο. Ότι αυτή η θεωρία, και το καταλαβαίνετε πολύ εύκολα, γίνεται όπλο στα χέρια μιας ημιμαθούς διανόησης, η οποία εύκολα μπορεί να διεκδικεί την πρωτοκαθεδρία και την ηγεμονία, ειδικά στα πανεπιστήμια, να απορρίπτει απολύτως, δεν είναι τυχαίο ότι από τους ίδιους κύκλους βγαίνει η πλήρης απόρριψη της εθνικής ταυτότητας και της ύπαρξης, ότι οι άνθρωποι ορίζονται από πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Δηλαδή ορίζονται και από το φύλο τους, και το φύλο είναι αποφασιστική σημασία. Έτσι δεν είναι τυχαίο ότι από τους ίδιους κύκλους έχει βγει σήμερα η έννοια ότι δεν υπάρχουν τα φύλλα. Πιστεύω να το ξέρετε. Είναι πολύ πρόσφατο ότι τα φύλλα είναι ζητήματα επιλογής. Βέβαια, αν είναι ζήτημα επιλογής όλα, γιατί να μην είναι και το φύλλο? Δηλαδή ότι η κοινωνικοκεντρική δίθεν αντίληψη εξορίζει ακόμα και την ίδια την έννοια του φύλου ως ταυτότητας. Διότι ο άνθρωπος ορίζεται, σύμφωνα με αυτή την αντίληψη, μόνο από την παιδεία, δηλαδή από το κοινωνικό περίγυρο. Δεν έχει να κάνει καθόλου με ταυτότητες που είναι είτε φύλου, είτε έθνους, είτε νέοι μεγαλύτεροι, είτε φύσης. Εμείς μπερδεμένοι λοιπόν με τα νεολαίστικα κινήματα, με τα οικολογικά κινήματα, με όλα αυτά, είναι απολύτως λογικό να προσπαθούμε να περάσουμε και σε μια αντίστοιχη θεωρητική δικαιολόγηση αυτών των πραγμάτων. Αυτά δεν βγαίνανε, αν θέλετε, από μια απλά θεωρητική επεξεργασία.
ήταν συνέπεια των ίδιων των πρακτικών που είχαμε σε αυτή τη δεκαετία του 80. Γι' αυτό επέμεινα λίγο σε αυτά, διότι δυστυχώς αυτή την κουβέντα που κάνω τώρα δεν την έχουμε κάνει ποτέ. Και κάποτε πρέπει να γίνει το πώς και γιατί, δηλαδή υπάρχει αυτή η φοβερή ιδεολογική καθυστέρηση, διότι ξεκίνησε από καθυστέρηση και έγινε εργαλείο. Κατά τον ίδιο τρόπο που ο εθνομηδενισμός ξεκίνησε από μία αντίθεση, διότι τότε αναπτύσσεται, πάλι στη δεκαετία του 80, ξεκίνησε από μία αντίθεση, ακόμα είναι στα πρώτα του στάδια. Από μία αντίθεση προς την ελληνοχριστιανική, την καπηλεία του ελληνοχριστιανισμού από τη Χούντα, έτσι. Ξεκίνησε από αυτό στη μεταπολίτευση. Μεταβλήθηκε σταδιακώς σε σειρμό. Εντάξει, ότι λίγο πολύ, τώρα τις σημαίες, βεβαίως αφού στη Χούντα σε υποχρεώνανε να βάζεις τη σημαία με το ζόρι, έτσι, σε κάθε εθνική εορτή, η αντίδραση ήταν η αντιχουντική και η μη να την πετάς, έτσι, να μην βάζεις σημαία. Αυτό το πράγμα στη συνέχεια, ιδιαίτερα από το 80 και μετά, όταν μεγάλα κομμάτια αυτής της διανόησης έρχονται κοντά στην εξουσία ή εντάσσονται στους μηχανισμούς εξουσίας, αρχίζει πλέον να μην είναι μόνο ιδεολειψία. Αρχίζει να συνδέεται και με διεθνείς παράγοντες και με άλλα ρεύματα και εφόσον γίνεται ιδιαίτερα από το 90 και μετά, αλλά ήδη και στο 80, αρχίζει να είναι πολύ ντεμοντέ το ζήτημα το εθνικό. Εγώ θυμάμαι, επειδή εμείς είμαστε πιο μοντέρνα, ας το πω έτσι, ομάδα πολιτική και ταυτόχρονα λόγω του Κυπριακού και της έννοιας ταυτότητας αντιστρωμένη στο εθνικό, είχαμε συνέχεια συγκρούσεις γι' αυτό. Αν δείτε το περιοδικό που βγάζαμε τότε, τη Λήξη, θα δείτε μεγάλες αντιπαραθέσεις και μεταξύ μας, έτσι, και κείμενα αντιπαράθεσης πάνω στο εθνικό ζήτημα. Δηλαδή, είναι πρόβλημα το κυπριακό. Εμείς, ας πούμε, επιμέναμε σε αυτά. Είμαστε μια ομάδα που λέγαμε ότι είμαστε συνδεδεμένοι ταυτόχρονα με τα διεθνή ρεύματα, τα πρωτοπόρα, τους οικολόγους και διάφορα άλλα, και από την άλλη με την εθνική ταυτότητα της Ελλάδας. Βεβαίως, τουλάχιστον εμείς άλλοι είχαν κάνει αυτά τα βήματα. Ακόμα, επειδή βγαίναμε από μια μαρξιστική και μαρξιστογενή παράδοση, δεν είχαμε πιάσει καθόλου το Βυζάντιο και την Ορθοδοξία. Αυτά τα δύο πράγματα ήταν έξω. Βγαίνουμε, ας πούμε, από μια μαρξιστική παράδοση, η οποία είχε απ' έξω αυτά τα δύο στοιχεία. Θα τα πιάσουμε μετά τη δεκαετία του 90. Έτσι, από τη δεκαετία του 90 και μετά. Μέχρι τότε, δηλαδή, σε αντίθεση με κάποιους άλλους, οι οποίοι είχαν γίνει ορθόδοξοι, προερχόμενοι από τον μαρξισμό, δηλαδή το ρεύμα της Ορθοδοξίας. Θέλω να πω λίγο σε αυτά, γιατί είναι αυτή την περίοδο. Έτσι. Απέναντι στον εκδικητισμό των χυδαίων της Ελλάδας, που έμπαινε με καταναλωτικό τρόπο, απέναντι στην κατάργηση του πολυτονικού, όλα αυτά που είπαμε, εμφανίστηκε ένα ρεύμα αντίδρασης, το οποίο ήταν το νεορθόδοξο ρεύμα. Αυτό που ονομάστηκε νεορθόδοξο. Έτσι, ένα ρεύμα που έλεγε, που συχνά είχε ανθρώπους προερχόμενους από μαρξιστική παράδοση, όπως ήταν ο Μοσκόφ, ο Ζουράρης, ο Σαββόπλος, ακόμη και ο Ράμφος, πιο πίσω. Ο Γιανναράς δεν ήταν από μαρξιστική. Όχι, λέω στο νεορθόδοξο. Ναι, το νεορθόδοξο ήταν η συμβολή δύο ρευμάτων.
ένα το οποίο από την μαρξιστική πλευρά και από το αδιέξοδο του μαρξισμού είχε φτάσει στην ανάγκη της Ορθοδοξίας, και ένα άλλο το οποίο έβγαινε από τον Ορθόδοξο χώρο ως ανάγκη ανανέωσης της Ορθόδοξης παράδοσης και επιστροφής στην πατερική παράδοση και ούτω καθεξής. Δεν θα μπούμε σε αυτή την κουβέντα. Εκείνη τη στιγμή εμφανίζονται αυτά τα ρεύματα, τα οποία ακόμα εμείς δεν τα έχουμε. Δηλαδή, δεν μας απασχολούν. Εμείς μπαίνουμε στο εθνικό, στην εθνική ταυτότητα, χωρίς σχέση με αυτά τα ζητήματα. Μπαίνουμε από μία ανάλυση των ζητημάτων που έχουν να κάνουν με την εθνική ταυτότητα σαν τέτοια. Και όχι την ιδιαιτερότητα την ελληνική, δηλαδή άρα τις ίδιες με την Ορθοδοξία κτλ. Σε αυτά θα φτάσουμε μετά. Αναπόφευκτο ήταν. Είναι μία πορεία έτσι, που πηγαίνει, ολοκληρώνεται προς τα εκεί. Να κύριε. Νομίζω ούτε ο Κάστρο, συγγνώμη δηλαδή, μας έχετε διαλύσει. Ο Κάστρο μιλάει 8 ώρες. Μας έχετε διαλύσει. Ο Κάστρο μιλάει 8 ώρες. Εγώ μιλάω μόλις 1 ώρα και 1 τέταρτο. Ακριβώς, το έχεις πιάσει. Ακριβώς αυτό είδα τώρα. 1 ώρα και 17 λεπτά. Λοιπόν, έχουμε καιρό. Εντάξει, να πω δυο λόγια. Εντάξει, παιδιά. Δεν είναι ολοκλήρωσες, έχουμε κι άλλο. Αφού είναι πολλά τα ζητήματα. Το Ελοπία ήταν η έκφραση αυτής της τάσης. Το Ελοπία ήταν η έκφραση. Όχι. Ψιλοκουμπικά είναι. Το Ελοπία ήταν ένα εθνικό περιοδικό, το οποίο βγήκε από κάποιους παλιούς δικούς μας, κάποιους που ήταν με εμάς και κάποιους ευρύτερους ανθρώπους, που επενέβαινε μόνο στα εθνικά όμως. Εμείς, αυτή είναι η διαφορά. Η διαφορά που είχαμε εμείς είναι ότι θέλαμε να επεμβαίνουμε στο σύνολο των προβλημάτων. Δηλαδή να μην είμαστε περιορισμένοι. Γι' αυτό εξάλλου εκείνο ήταν περιοδικό για τα εθνικά θέματα. Συμμετείχαν πολλοί δικοί μας από την αρχή. Εμείς βγάζαμε την ρήξη, το περιοδικό, και γύρω στο 1988-89, όταν γίνεται η προσπάθεια συγκρότησης αυτού του χώρου του, ας το πω, εναλλακτικού οικολογικού, συμμετείχαμε στους οικολόγους εναλλακτικούς. Αλλά είπαμε, ο Πιτσαδόρος αποφάσισε αλλιώς. Δηλαδή, ο Πιτσαδόρος είναι ο Γκορμπατσόφ, η πτώση της Σοβιετίας άλλαξε τα δεδομένα άρθρη, περάσαμε σε αυτό που λέμε παγκοσμιοποίηση, κατάρρευση των ανατολικών κοινωνιών, πόλεμος στην Ιουγκοσλαβία, και στην Ελλάδα οι συγκρούσεις στο εσωτερικό των οικολόγων γύρω από τα εθνικά θέματα είναι κυρίαρχες. Οπότε από τη μια πλευρά ήταν ο Τρεμόπουλος και από την άλλη εμείς. Τον βλέπετε τον Τρεμόπουλο και τον Χρυσόγελο, οι ίδιοι. Έτσι. Δεν έχουν αλλάξει. Τότε τσακωθήκαμε πάνω στο θέμα του πολέμου της Ιουγκοσλαβίας, που υποστήριζαν ότι έπρεπε να ισοπεδωθεί. Έπρεπε να διαλυθεί η Ιουγκοσλαβία. Οπότε πάνω σε αυτό έγινε και το μακεδονικό τότε, και πάνω σε αυτά τα ζητήματα έγινε η ρήξη στο εσωτερικό αυτού του χώρου. Γι' αυτό λέω, ασόψε τον Πιτσαδόρο, με την έννοια ότι περάσαμε σε μια εποχή που κυριάρχησε αυτό που λέμε παγκοσμιοποίηση, θα το συζητήσουμε την επόμενη φορά, και επομένως υποχώρησαν αυτά τα κινήματα της δεκαετίας του 80. Τα κινήματα της δεκαετίας του 80 βρίζανε με τη Σοβιετία και την Κίνα, αλλά είχαν την ομπρέλα, την υπαρκτή δύο συστημάτων παγκοσμίων πάνω στα οποία μπορούσες να πατάς. Πάνω σε αυτά μπορούσε να πατάει και ο Κάστρο, να πατάνε διάφοροι. Δηλαδή, αν θέλετε, το σοσιαλιστικό στρατόπεδο ήταν ευνοϊκό μόνο για όσους ζούσαν εκτός στο επίπεδο κινημάτων. Με την έννοια ότι έδινε μία βάση να μπορεί να στηριχθούν. Θα δείτε όλα τα αντιαπικιακά κινήματα στην Αφρική,
όλα τα κινήματα στη Λατινική Αμερική χρησιμοποιούσαν και πατούσαν πάνω σε αυτή την αντίθεση. Και στην Ελλάδα, ο Παπανδρέου έτρεξε πάρα πολύ, να το δούμε λίγο αυτό. Για ουσές είναι το τζάμπο. Επειδή υπήρχαν αυτές οι συνθήκες, είναι κρίση της αμερικανικής ηγεμονίας τότε. Όπως σας είπα, έχει μόλις καταρρεύσει το Ιράν, έχει γίνει επανάσταση. Υπάρχει σε ένταση η αντίθεση Σοβιετικής Ένωσης, ο ανταγωνισμός Σοβιετικής Ένωσης Αμερικής και επομένως η Ελλάδα και ο Παπανδρέου μπορεί να πατάει σε μεγάλο βαθμό στην ύπαρξη της Σοβιετικής Ένωσης και της μεγάλης χόντρας που κάνει με τους Αμερικάνους. Και το παίζει αυτό, δηλαδή έχει καλές σχέσεις με την Βουλγαρία, η οποία ήταν ο καλύτερος σύμμαχος της Σοβιετικής Ένωσης, έτσι. Δεν άκουσα. Το Ζήκοφ είπε κάποιος. Ναι, το Ζήκοφ. Ήταν μια κατάσταση, είχε πολύ καλές σχέσεις με τους Παλαιστινίους. Μην ξεχνάτε ότι ο Αραφάτ στην Ελλάδα ήρθε, ότι όταν διώχθηκαν από το Λίβανο οι Παλαιστίνοι, οι Έλληνες παρενέβησαν. Δηλαδή έχει ένα διεθνή ρόλο η Ελλάδα τότε, πολύ σημαντικό σε σχέση με τα μεγέθη της, ακριβώς διότι υπάρχει η δυνατότητα της Σοβιετίας. Δηλαδή η ύπαρξη του αντίπαλου στρατοπέδου, η οποία δίνει τις δυνατότητες στην Ελλάδα να μπορεί να παίζει, να έχει μεγαλύτερη αυτονομία. Όταν μετά το 1989-90 καταραίει, χάνεται αυτή η δυνατότητα αυτονομίας. Γίνεται ο μονοπολικός κόσμος, γι' αυτό περνάμε στην εποχή της παγκοσμιοποίησης μετά το 1989-90. Γι' αυτό λέω ασόμψετε, αστείευομαι, και επομένως αυτή η σύνθεση την οποία επιχειρούσαμε εμείς πλέον δεν μπορεί να περπατήσει. Δηλαδή χωρίζουμε τα πράγματα, το οικολογικό εμφανίζεται ως εθνομηδενιστικό και το εθνικό χωρίζεται από τα υπόλοιπα. Αυτό είναι η δεκαετία του 90 σε σχέση με τη δικιά μας πορεία. Θα σας τη διηγηθώ την επόμενη φορά. Το πώς δηλαδή αυτό το πράγμα που στη δεκαετία του 70 και 80 κατορθώναμε να συνθέτουμε τα κοινωνικά, τα οικολογικά και τα εθνικά, όσο τα συνθέταμε εμείς τέλος πάντων, και ένας περίγυρος ανθρώπων, δεν είμαστε λίγοι, δηλαδή ήταν ένα κίνημα, έτσι, και εμείς είχαμε προτεραιότητα στους οικολόγους εναλλακτικούς. Η δικιά μας άποψη ήταν κυρίαρχη, εμείς έχουμε γράψει όλα τα προγράμματα, έτσι, εμείς έχουμε κατεβάσει αυτό το σχήμα της εκλογής, εμείς είχαμε κάνει όλη αυτή τη δουλειά, αυτή είναι άχρηστη, έτσι. Δεν υπήρχε περίπτωση τώρα αυτή η τύπη, ας πούμε, να κάνουμε τίποτα σοβαρό. Στη συνέχεια κρατήθηκαν μόνο και μόνο γιατί τους κρατούσαν οι Ευρωπαίοι πράσινοι, οι οποίοι τους χρηματοδοτούσαν και είχαν μισθωτούς κατευθείαν που τους πλήρωνε οι Ευρωπαίοι πράσινοι. Έχουν να μπουν στο Ευρωκοινοβούλιο. Προσωπούσαν υποφελία τους. Ναι, λέω ότι δεν ξέρουν οι άνθρωποι πώς έχουν συμβεί τα πράγματα. Έτσι έγινε. Θυμάμαι τώρα μια φορά το 88-89, δεν έχει έρθει και ο Μίτσος, που συζητάγαμε πώς θα κατέβουμε στις εκλογές, το οικονομικό. Μόλις ακούν αυτοί οικονομικό, ξέρετε, ένα χαρακτηριστικό των οικολόγων είναι ότι είναι οικολόγοι μάλλον για προσωπικούς λόγους. Δηλαδή δεν δίνουν ποτέ χρήματα για κοινά πράγματα. Ποτέ. Μόλις ακούσαν ότι θα έχουμε πρόβλημα χρημάτων, πού θα βρεθούν τα χρήματα, και λένε δεν κατεβαίνουμε τις εκλογές. Διότι πού θα βρεθούν τα χρήματα. Και βγήκα εγώ και ο Μίτσος και είπαμε, λιόμαστε εμείς, θα τα βρούμε. Τα λεφτά. Έτσι. Γιατί αρκεί να θες να κάνεις και θα τα βρεις. Και έτσι γίνεται πάντα. Είμαστε και νεότεροι. Και έτσι έγινε η εμφάνιση, η πρώτη εμφάνιση των οικολόγων εναλλακτικών. Ήταν η εναλλακτική πτέρυγα που ήταν εκείνη που ήταν ο οργανωτικός πόλος αυτού του σχήματος. Έτσι, το οικολογικό, το διαφορετικό ήταν ασθενές στην Ελλάδα. Πάντως εκείνη τη δεκαετία, ακόμα οι οικολόγοι και στην Ευρώπη και παντού, είναι ένα ριζοσπαστικό κίνημα. Δεν μπορείτε να τους συγκρίνετε με το τι είναι σήμερα.
Έτσι, ιδιαίτερα ο πόλεμος της Ιουγκοσλαβίας έπαιξε αποφασιστικό ρόλο. Εκεί χωρίσανε. Εκεί βγήκανε δηλαδή οι ηγέτες των οικολόγων της Γερμανίας, ο Φίσερ και ο Κόμπεντιτ, και τάχθηκαν με τους βομβαρδισμούς και με τον ΝΑΤΟ. Από εκείνη τη στιγμή και μετά επιταχύνθηκαν οι διαχωρισμοί και αυτοί οι άνθρωποι πήγαν σε άλλη κατεύθυνση. Τώρα, η κυβέρνηση, για να λήξω με αυτό, τελειώνω. Συγγνώμη, ναι. Ναι, όχι, δίκιο. Η κυβέρνηση έπεσε, η κυβέρνηση Πασόκ, όπως ξέρετε, από το σκάνδαλο Κοσκοτά. Ο Κοσκοτάς ήταν ένας νεαρός, πολλά υποσχόμενος επιχειρηματία. 25 χρονών. Ναι, μα ήμουν τέλος πάντων, δεν έχει σημασία, όπως γίνεται στην Ελλάδα. 25 χρονών ήταν πρόεδρος, ήταν διευθυντής του τμήματος συναλλάγματος στην Τράπεζα Κρήτης και 27 χρονών την είχε αγοράσει. Έτσι. Ήταν τα νέα τζάκια, όπως τα έλεγε ο Γιωργάκης. Ο όρος νέα τζάκια δεν είναι κανένας άλλου. Ήταν το Γιωργάκη, ήταν ρεξικέλευτος από τότε. Αυτός έφερε σε επαφή τον πατέρα του με τον Κοσκοτά και την ανάγκη, πώς βγήκε όλη αυτή η συζήτηση στα νέα τζάκια. Ότι τα παλιά τζάκια στέκονται ενάντια στη σοσιαλιστική αλλαγή, άρα πρέπει να γίνουν νέα τζάκια, τα οποία θα συμπορευτούν μαζί μας και δεν θα είναι με την δεξιά. Οπότε ο Γιώργος ήταν πάντα εύστροφος, είχε επαφές, αλλά χωμένος αυτό πρέπει να πω, έτσι. Βλάξ αλλά δόλιος. Εντάξει, μην το ξεχνάμε και το δεύτερο. Το έδειξε και τώρα στις εκλογές, έτσι. Ότι η ιδεολογιότητα δεν την εγκαταλείπει. Έκανε λοιπόν τις επαφές με νέους επιχειρηματίες με το Πασόκ. Ο Κοσκοτάς λοιπόν αγόρασε τότε, έφτασε να αγοράσει και την Καθημερινή, αγόρασε τον Ολυμπιακό, αγόρασε και τον Τέταρτη, ο Ολυμπιακός, τα θυμάται, τα θυμάται όλα. Δεν θυμάμαι τι είναι η Ολυμπιακά. Ποιος τον χρηματοδότησε στο Κοσκοτά? Ποιος τον χρηματοδότησε? Κοίταξε, ο Κοσκοτάς τα προπημένα και χρηματοδότησε αυτός το Πασόκ. Δηλαδή αποδείχτηκαν μετά ότι όλα αυτά... Το Πασόκ τον χρηματοδότησε. Εντάξει. Μπορεί να υπάρχουν διασυνδέσεις τέτοιες, δεν έχουν αποδειχτεί. Από πού τα βρήκε τα λεφτά? Μα έκανε απάτες μεταφέροντας εικονικά χρήματα και μέσω αυτών αγόραζε πράγματα. Πιθανώς να υπάρχει και κάτι τέτοιο. Δεν αποκλείεται, είχε πολύ στενές σχέσεις. Και με τον Παπανδρέου. Εγώ δεν έχω καμία αμφιβολία γι' αυτό. Στρατηγός Μπερνάρ. Για μένα δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι ήταν συνδεδεμένος σε προσωπικό επίπεδο, απολύτως. Έτσι. Το πιστεύω. Διότι έτσι γίνεται πάντα. Δηλαδή, τα χρήματα, ας πούμε, περνάνε από τους αρχηγούς. Πάντα. Δεν είναι. Τα άλλα... Και ύστερα, γιατί οι οικολόγοι εκφυλιστήκαν στην Ελλάδα? Ήταν τόσο πολύ. Καλά, αυτά το συζητήσουμε. Εγώ λέω ότι είναι η καλή εποχή. Ακόμα αυτή την περίοδος είναι η καλή εποχή. Δηλαδή που έρθει να βάλουμε καινούργια πράγματα, που κάναμε αυτή την αφίσα που βλέπετε. Είναι η άκρη δεξιά κάτω. Μια νέα πολιτική γενιά. Η αναδυόμενη Αφροδίτη. Η αναδυόμενη Αφροδίτη. Το Sky δεν είναι έτσι. Δηλαδή το Sky. Ο Κοσκοτάς, ναι. Όλα το Sky είναι το Κοσκοτά. Η Καθημερινή, η Γραμμή. Από τη Γραμμή πήρε ο Ανακούστος. Έτσι, μετά πήρε ο Αλαφούζος. Από το Κοσκοτά, έτσι, το Ψωχρονιά, πήρε ο Αλαφούζος. Ο Αλαφούζος έκανε το Sky. Δεν ξέρω αν την είχε ξεκινήσει ο Κοσκοτάς, δεν το θυμάμαι. Τη γραμμή είχε διαμορφώσει. Τη γραμμή είχε, βέβαια. Ναι, με κάποιο περίεργο τρόπο. Ναι. Την πήρε ο... Την πήρε, ναι. Με κάποιον εκδιασμό εκεί. Και ο Σαλιαρέλης.
μεσολάβησε, άλλος μεγάλος επιχειρηματίας, ο οποίος πήρε τα λεφτά του Κοσμοτά για να τον μεταφέρει με ένα αεροπλάνο στην Αφρική και μετά στη Βραζιλία. Μετά τον πιάσανε τον Κοσμοτά και έμεινε μέσα ο καημένα, τώρα πριν μερικά χρόνια. Τελειώνω. Τελειώνω. Έτσι, μέσα από αυτές τις... δεν έχουμε τον καιρό να συζητήσουμε το 89-93. Πρέπει να το συζητήσουμε ιδιαίτερα. Έτσι. Είναι πάρα πολλά πράγματα και σταματάω εδώ γιατί εντάξει. Μπράβο. Πολύ καλά.